Θα κάνει την παλιά, υπάρχει χώρος μπροστά, ο Κοντονίκος από τα αριστερά θα κόψουν παίχτες του Ηρακλή. Τελικά η μπάλα θα βγει εκτός αγωνιστικού χώρου και υπάρχουν διαμαρτυρίες. Του Πασιένα δεν βγαίνει κάτι, ο Ναούμης εκτελεί το πλάγιο, η μπάλα στα πόδια του Κοντονίκου, ο Κοντονίκος από τα αριστερά παίζει με τη γραμμή, η μπάλα θα βγει εκτός αγωνιστικού χώρου και διαμαρτύρεται ο αριστερός μέσος του Πασιάνο. Η μπάλα στα πόδια του Κριμιτζά θα προωθήσει για τον Κοντονίκο, θα γίνει φάουλ από τον Χακλά. Καφενζής, γίνεται κάτι σαν μπαλιά, προσπαθεί ο Κοντονίκος, βγαίνει εκτός περιοχής ως τουρνάρας, ωστόσο υποδεικνύεται ο παίχτης του πας σε θέση offside και θα σταματήσει η οποιαδήποτε επιθετική ενέργεια. Κιτσάκι από τον ΠΑΟΚ Β και του Λαδιά του Μιχάλη, ο οποίος έχει αγωνιστεί σε ομάδες γάμα εθνικής για τον Παζιά. Παραμονή. Μια βαθιά μπαλιά για τους παίκτες του Παζιάννα, πηγαίνει ο Κράιντς τελικά. Fatality. Από τους Ζωσιμάδες με τη φανέλα του Παζιάννα, ο Μαχαίρας μια σέντρα και υπάρχει πέναλτι σε μαρκάρισμα του Κριμιτζά στο Μάναλ. Το 25 λεπτό του αγώνα βαθιά μπαλιά, για να δούμε τι μπορούν να κάνουν οι παίχτες του Ηρακλή. Ξανά ο Ουάρντα θα δώσει για τον Ντέλετιτς μες στην περιοχή, κάπως άκομψη θα λέγαμε η πάσα και ο Βρακάς δεν χρειάζεται να προσπαθήσει ιδιαίτερα. Παίχτες του Ηρακλή πεσμένος στον αγωνιστικό χώρο και θα κληθεί το ιατρικό επιτελείο, έτσι ώστε για να παρασχεθούν οι πρώτες βοήθειες. Είναι ο Μάναλης, ο σκόρερ της αναμέτρησης μέχρι στιγμής. Μπορεί να γίνει καραμπόλα, τελικά ο Στουρνάρας πηγαίνει και μαζεύει μια βαθιά μπαλιά η οποία ήταν σε θέση offside, αν μπορώ να διακρίνω από εδώ, του Ντέλετιτς, δεν θα δώσει κάτι.
Είναι ο Κασέμι που θα εκτελέσει, εκτελείται, μες στην περιοχή υπάρχει ένα τράβηγμα, διαμαρτυρίες από την κερκίδα, δεν δίνει τίποτα, Κοντονίκος. Θα κάνει το τακουνάκι, πολύ ωραία παίζουν οι παίχτες του ΠΑΣ, μια σέντρα, υπάρχει κράτημα πάνω στον Αθανασίου, δεν μπορώ να ξέρω, έτσι μου φάνηκε. Εκτελεί στην περιοχή, κόβουν οι παίχτες του Ηρακλή, υπάρχει και παράβαση, συγγνώμη. Χαβαλές. Υπάρχει παίχτης πεσμένος στο έδαφος, είναι ο Μπουλάρη και θα βγει η μπάλα εκτός αγωνιστικού χώρου, διαμαρτύρησε από τον πάγκο. Δεν ξέρω τι έχει γίνει. Χτύπημα εκτός φάσης, δεν έχω άποψη. Πηγαίνει ο διαιτητής Τσιάρας κοντά για να διαλύσει, θα λέγαμε, το πλήθος. Κάτι του λέει ο Μπουλάρη, κάτι του λέει ο Ναούμης. Θα δει την κίτρινη κάρτα ο παίχτης του Μπαζιάννα, ο Εμιλιάνο Μπουλάρη. Τουρκοχωρίτης διώχνει μακριά. Ο Ουάρντα πήγε να κρατήσει, θα κρατήσει την μπάλα εντός αγωνιστικού χώρου. Ο Αθανασίου, μια περίτεχνη ενέργεια, όχι. Είναι λάθος η απόφαση. Νομίζω ο παίχτης του Ηρακλή έβγαλε εκτός αγωνιστικού χώρου. Μπουλάρη, θα του γίνει φάουλ. Θα γίνει φάουλ πάνω στον Εμιλιάνο Μπουλάρη. Διαμαρτυρίες από την κερκίδα. Παίχτες του Ηρακλή με τον Ντέλετιτς. Ξανά όμως κερδίζει ο Κασέμι και υπάρχει φάουλ. Για να δούμε 1-1. 1-1 στην εξέλιξη της φάσης. Ο Κοντονίκος λοιπόν άφησε το πλεονέκτημα ο διαιτητής Τσιάρας και στο 48 ο Κοντονίκος κάνει το 1-1.
και ο Κώστας Βρακάς, ο πρόεδρος της Ένωσης Ποδοσφαιρικών Σωματείων Υπήρου, όπου ο τερματοφύλακας του ΠΑΣ είναι ο γιος του. Ο Κριμιτζάς, ελέγχει ο Τσάκλα, θα πέσει, δεν ξέρω αν έχει γίνει φάουλ. Και ο Ηρακλής ετοιμάζει τις κόβουν ξανά οι παίχτες του ΠΑΣ με τον Κασέμι, κερδίζει ο Αναστασίου και υπάρχει φάουλ. Δεν δίνει κάτι ο διαιτητής. Προύντζος έχει την μπάλα στα πόδια του με Αθανασίου, Ναούμης νομίζω, αλλά υπάρχει φάουλ πάνω στον Μπουλάρη. Round 1. Fight! Perfect! Μια όπως επίθεση που προσπάθησαν να βγάλουν, τελικά φάουλ πάνω στον Μπουλάρη, δεν θα δώσει κάτι, θα δώσει πλάγιο για τον Ηρακλή. Από τους παίχτες του Γιάννη Γκούμα και σπάσαν για το Μπουλάρι, τελικά πλάγιο ξανά θα δώσει ο διαιτητής. Ετοιμάζεται ο Ντουρμισάη να μπει στον αγωνιστικό χώρο. Ο Βρακάς επαναφέρει, ξανά η του Ηρακλή και υπάρχει φάουλ πάνω στον Μπουλάρη. Όχι, δεν δίνει κάτι, πέφτει ξανά ο επιθετικός του Μπαζιάννα στον αγωνιστικό. Η πάσα και ο Βρακάς δεν χρειάζεται να προσπαθήσει ιδιαίτερα. Παίχτες του Ηρακλή πεσμένος στον αγωνιστικό χώρο και θα κληθεί το ιατρικό επιτελείο έτσι ώστε για να παρασχεθούν οι πρώτες βοήθειες. Κόβουν ξανά οι παίχτες του ΠΑΣ με τον Κασέμι, κερδίζει ο Αναστασίου και υπάρχει φάουλ. Δεν δίνει κάτι ο διαιτητής. Προύντζος
έχει την μπάλα στα πόδια του, με τον παίκτη του πας να είναι πεσμένος στον αγωνιστικό χώρο και μια κεφαλιά προς τα πίσω, η μπάλα στο προσκήνιο με τον Καφεντζή, Τουρκοχωρίτης, ξεμαρκάρεται εύκολα από τον Ουάρντα και υπάρχει παίκτης του Ηρακλή στον αγωνιστικό χώρο. Συνεπώς ο Εμιλιάνο Μπουλάρη θα βγάλει την μπάλα εκτός αγωνιστικού χώρου. Ο Μαχέρας ήταν αυτός που είναι πεσμένος στον αγωνιστικό χώρο και θα πάει το ιατρικό επιτελείο να δει τι έχει. Οδηγίες και από τον Μανώλη Σκούφαλη.